Σπανάκος. Εξινταβελώνης, Σπανάκος για 3. Εξινταβελώνης στο rebound. Δυναμική φάση, ωραία προσπάθεια και καλάθι. Σπανάκος, Κουτσιάφτης, Ψάρας. Ωραίο καλάθι από τον Σπανάκο. Μακαριάδης, Κοπακάκης. Βλέπει διάδρομο, πηγαίνει απέναντι στον Εξινταβελώνη. Follow! Εξαιρετικό από τον Δημητρακόπουλο. Σπανάκος στην επαναφορά. Ψάρας. Πάσα στον Εξινταβελώνη. Γλίστρισε εκεί άσχημα ο Σκυφτός. Φεύγει τώρα ο Δημητρακόπουλος στον ευθυνδιασμό. 4-6, 5,5 λεπτά. Εξινταβελώνης, κι άλλο καλάθι από τον σέντερ της ομάδας του Ίκαρου. Σπανάκος κλέβει. Πολύ ωραία ο Κοντούδης. Και έστω και με άγχος και αγωνία ευστοχή στο lay-up. 7-8, μειώνει στον πόντο ο Πανιόνιος. Ωραία φάση ευνηδιασμού. Παρά το ότι ήταν δευτερεύον ευνηδιασμός, ο Σπανάκος με τον Κουτσιάφτη. Άστοχος ο Ψάρας, φεύγει ο Πανιόνιος στον ευνηδιασμό. Καρακεχαγιάς στο lay-up. Τριμερίτης, δεν έφαγε την προσφύση ο Καρακεχαγιάς. Χάνει ο Τριμερίτης, Τάτσης. Πηγαίνει στο lay-up. Αριδάς. Βρίσκει αυτός διάδρομο τώρα, περνάει αστοχή. Εξινταβελώνης. Καλάθι και φάουλ. 13-13 και μία βολή. Τριμερίτης. Πάρα πολύ ωραία φάση, η μπάλα μπαίνει από τον Κουτσιάφτη, εξαιρετική assist. Βγάζει την μπάλα έξω. Άστοχο σούτ από τον Σκυφτό. Φεύγει ο Πανιόνιος σε ευνηδιασμό και πετυχαίνει το καλάθι. Ο Πακάκης. Ο Πακάκης για 3, εύστοχος. Τριμερίτης. Έγιναν οι αλλαγές στα μαρκαρίσματα. Εξινταβελώνης. Νικά τον Τάτσι, πετυχαίνει το καλάθι του Μακαριάδη. Σάρας σταματάει για 3, εύστοχος. 4 φάουλ έχει ο Ίκαρος, 3 έχει ο Πανιόνιος στη δεύτερη περίοδο. Κοπακάκης. Βγαίνει και κλέβει ο Κατράνης, πηγαίνει στο lay-up. Εύστοχος, rebound από τον Τάτσι. Κιούσης, ωραία πάσα. Κοντούδης το καλάθι. Εύστοχος για 2 ο Τσιμπούκης. Κοντούδης, Καρακεχαγιάς. Πλησιάζει με τα αριστερό, αστοχή, ο Τάτσης. Ωραίος ευθυνδιασμός για τον Πανιόνιο. Την απόλυτη ισορροπία οι δύο ομάδες. 32. 32 όρθωσε προφανώς από την περασμένη φορά που είχε δει το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Ζητώ συγγνώμη λοιπόν που τον λέω λάθος. 1,5 μάτς. Σταματάει για 3, είναι εύστοχος. Περνάει ωραία, κόβεται εξαιρετικά από τον Κοντούδη, πολύ ψηλά. Αρμάος, Κοντούδης για 2. Ωραία φάση. Και ο Εξινταβελώνης δεν την περίμενε την μπάλα να έρθει τόσο εύκολα πάνω του και έκανε πρώτα βήμα χωρίς να τη σκάσει την μπάλα στο έδαφος. Σουτ για 3, εύστοχος ο Αρμάος. Τριμερίτης βρίσκει μπάλα στο πόδι του, του κλέβει τελικά ο Μόσορας που πηγαίνει στο lay-up. 42-35 ο Πανιόνιος βρίσκει λύσεις από την άμυνα τώρα. Το lay-up.
δεν είχε τη δύναμη να στείλει την μπάλα όπως έπρεπε στο καλάθι. Ωραία προσπάθεια από τον Αριγά. 42-37. Καρακεχαγιάς, Μόσορας. Καρακεχαγιάς. Σουτ για 3. Παίρνει ο Αρμάος στο επιθετικό rebound και σκοράρει. 44-37. Αρμάος για 3, πάλι εύστοχος. Κιούσης. Περνάει ο Κιούσης, βγάζει στη γωνία. Καρακεχαγιάς για 3. Σπανάκος. Ωραία τρίπλα. Πετάει την μπάλα με ένα απίστευτο σουτ. Κοιτάει και λίγο περίεργα το διαιτητή, θεωρώντας ότι του γίνει και φάουλ. 3, πολύ γρήγορα επιχείρησε. Καταπληκτική πάσα. Καταπληκτική πάσα από τον Καρακεχαγιά. 1 και 45, 52-40. Πολύ ωραίες φάσεις. Σπανάκος για 3. Εύστοχος. 52-43. Από τον Κοπακάκη φεύγει ο Αρμάος σε ανάποδο lay-up στον ευνηδιασμό. 54-44. Κίνημα στο τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο της αναμέτρησης. Παρακολουθείτε σε μαγνητοσκόπηση το μεγάλο παιχνίδι της 19ης αγωνιστικής της ΑΕ Κανά των εφήβων ανάμεσα στον Πανιόνιο και τον Νίκαρο Καλιθέας. Πρώτο καλάθι από τον Σπανάκο. Ματάει Μόσορας, πέρασε την μπάλα στον Τάτσι. Καλάθι και φάουλ. Σπανάκος πάλι για 3, τώρα είναι εύστοχος. 57-49. 6 και 10. Με ταμπλό ο Μακαριάδης. Αριγάς. Σουτ για 3 από το Σπανάκο μέσα. 61-52. Και βέβαια τίποτα δεν έχει τελειώσει. 5 και 10 για το φινάλε της αναμέτρησης. Αρμάος, Καρακεχαγιάς ψάχνει την backdoor. Παίρνει ο Μακαριάδης, πλησιάζει ανάμεσα σε 2. Κόβεται σωστά από τον Εξιταβελώνη. Πέρασε εξαιρετικά ο Κατράνης, αστοχή όμως. Κοπακάκης χάνει την μπάλα ενώ θα μπορούσε να την κρατήσει και να κατέβει μαζί της στο παρκέ. Ωραία πάσα! Εξαιρετική φάση από Τριμερίτη και Εξιταβελώνη για τον Νίκαρο. Στο τελευταίο δεκάλεπτο 2 έχει ο Πανιόνιος. Κοπακάκης για 2. ...63-54, 3,5 λεπτά. Σπανάκος. Καλάθι και φάουλ. 63-56. Αρμάος. Κοπακάκης. Πλησιάζει. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον γκάρ του Πανιωνίου. 65-56. 1 και 28 πριν το τέλος. 7. Σπανάκος για 3. 67-60. Μόσορας. Αρμάος. Καλάθι και φάουλ. Νομίζω ότι ο Πανιόνιος την παίρνει αυτή τη νίκη απέναντι στον Νίκαρο Καλιθέας. Μόσορας, ναι. Αρμάος. 71-60. 45 δευτερόλεπτα. Είναι πολύ σπάνιο σε τέτοια παιχνίδια, σε τέτοια ζευγάρια αγώνων, να κερδίσει μια ομάδα και τα δύο μάτς.